Αλήθεια, γιατί βλέπουμε τελευταία μερικές πολύ ενδιαφέρουσες, αλλά και πάρα πολύ ύποπτες ταινίες για τον άνθρωπο ο οποίος έκανε την τελική δοκιμή της πρώτης ατομικής βόμβας, την οποία βέβαια δεν ανακάλυψε εκείνος, είχαν ανακαλύψει πριν η χιτλερική, αλλά δεν έχει καμία σημασία, αυτός έκανε την τελική δοκιμή. Και τον βλέπουμε όχι να αγιοποιείται, αλλά να μας φουσκώνει σαν επιστήμονας και σαν κύρος στην επιστήμη του, τη φυσική. Να μας παρουσιάζεται πάρα πολύ γλυκά με το στοιχείο των αντιφάσεων. Αυτός ο άνθρωπος στο τέλος, αλλά και εκτός του ότι πέρασε πολλά, είναι ένας άνθρωπος που ευθύνεται για την ισοπαίδωση σε Χιροσίμα και Ναγκασάκι, αλλά δεν έχει σημασία αυτό και το τι ακολούθησε μετά. Σημασία έχει ότι μετά τα είπε, είχε ευαισθησίες, και αυτό ήταν μια ταινία που γυρίστηκε για Όσκαρ και τα πήρε. Γιατί τα βλέπουμε? Αυτά είναι άσχετα με την φασιστικοποίηση. Η φασιστικοποίηση, μην ξεχνάμε ότι εκτός από το στοιχείο της φασιστικοποίησης της πολιτικής ζωής, της έξαρσης της καταστολής, έχει να κάνει και με το κέρδισμα, άρα και με την προσπάθεια να επιτευχθεί αυτό το κέρδισμα, συνειδήσεων σε φασιστική κατεύθυνση. Γιατί άραγε βλέπουμε και αυτές τις ταινίες? Καλά με τα βιβλία που παρουσιάζονται και πολύ σωστά το καθένα λέει την ιδεολογία του. Καλά με τον κατακλυσμό των βιβλίων που είναι βιβλία ανορθολογισμού, αντιδραστικά, που αν δεν είναι φασιστικής κατεύθυνσης είναι πάρα πολύ κοντά. Αλλά γιατί και το λαϊκό σινεμά χρησιμοποιείται πια τόσο πολύ? Και θα μου πείτε πώς ξαναχρησιμοποιηθεί? Έχει χρησιμοποιηθεί δεκάδες φορές, δεν υπάρχει θέμα, και θα χρησιμοποιείται πάντα. Είναι μια ζωντανή τέχνη, συντελείται να γίγνεστε, παρότι ο κινηματογράφος σαν αίθουσα σιγά σιγά μπορεί να φθήνει, να πεθαίνει μέσα στην απομόνωση που είναι κύρια η επιλογή της αστικής τάξης, ο καθένας να κάνει τα πάντα μόνος του, αλλά διαμορφώνει πολύ εύκολα συνειδήσεις. Ακόμα και όταν ο καθένας το βλέπει μόνος του, κατηδίαν, ένα έργο, συζητιέται. Εγώ ευνηδιάστηκα, σας το είχα ξαναπεί, ότι θα σας ενοχλήσω, ότι εμφανίζεται έργο με το όνομα τεχνητή δικαιοσύνη, που βρωμάει ότι θα μας μιλήσει για την κυβερνητική. Θα πούμε δύο λόγια για την κυβερνητική και την αθωότητά της. Σαν ένα πείραμα μισοθρίλερ εμφανίζεται το έργο, αθώα δηλαδή. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές, η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται να αποδώσει δικαιοσύνη, για να φύγει ο υποκειμενισμός, για να φύγουν τα δικαστικά λάθη, για να φύγουν τα αυτά, για να φύγουν τα εκείνα. Σιγά σιγά αυτό το πράγμα όμως δείχνει και κάποια στοιχεία που μπορεί να είναι αντιφατικά και με ηθικό. Επίπεδου ευαισθησίας, επίπεδου να δούμε ειδικά κάποιες περιπτώσεις που μπορεί να τις δει μόνο η συνολική λειτουργία του ανθρώπου σαν τέτοιου. Έχουμε κάποιες επιφυλάξεις, αφού πρώτα έχουμε όμως δείξει
ότι μπορεί να υπάρξει και κυρίως έχουμε τονίσει ότι η τεχνητή δικαιοσύνη πάντως φαίνεται πως είναι πάρα πολύ από πλευράς τεχνικής καλά δομημένη. Λάθη, χοντράδες, υποκειμενισμοί που θα ήταν πλήρως αυθαίρετοι. Αντιμετωπίζονται. Μπαίνει λοιπόν ένα δίλημμα. Και λέει κανένας γιατί είδα αυτή την ταινία. Δεν στον κύριο και πολύ υποθέτω. Αλλά γιατί γυρίστηκε. Μάλιστα. Είναι κυβερνητική του κερατά. Τι είναι κυβερνητική? Δεν θα σας κουράσω. Εντάξει, κυβερνητική είναι ένα κάτι καθόλου αθώο. Είναι στην ουσία ένας πολύ μεγάλος ως επιστήμον ρώσικης καταγωγής, βέβαια εγκατεστημένος στις ΗΠΑ από την εποχή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, άνθρωπος του Χάρβαρντ, άνθρωπος του MIT, ένας άνθρωπος που ασχολήθηκε πάρα πολύ με τεχνητή νοημοσύνη, ένας άνθρωπος που ασχολήθηκε πάρα πολύ με την θεωρία των συστημάτων, ένας άνθρωπος που ασχολήθηκε με τη θεωρία του χάους, ένας άνθρωπος που ασχολήθηκε με όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά από ποιες θέσεις? Μέχρι το 1948 δεν είχαμε καταλάβει παρά το ότι ήταν το αντικείμενό του και είχε ασχοληθεί. Μετά το 1948 βγάζει ένα βιβλίο το οποίο έχει μεταφραστεί και στην Ελλάδα, είναι το μοναδικό που έχει μεταφραστεί, «Κυβερνητική και κοινωνία», αυτό εδώ, όπου φαίνεται ότι μετά την ήττα του φασισμού γίνεται μία επέλαση του φασισμού με νέα εργαλεία, ξεκινώντας όπως και στη Βαϊμάρη από το χώρο των επιστημών. Μην ξεχνάμε ότι η περίοδος της Βαϊμάρης έδωσε κατευθύνσεις προγραφών και αντίθετα καταπληκτικής σύμπλευσης με τον ανορθολογισμό μέχρι και την αστρολογία στη φυσική. Έχουμε ας πούμε τον άγριο εξοβελισμό του Αϊνστάιν, σαν παράδειγμα. Επίσης, στα μαθηματικά έχουμε μια διρεκτίβα ότι τα μαθηματικά πρέπει να μειωθούν σαν χρόνος που θα απασχολούν τους νέους μαθητές. Έχουμε μια ευθεία επίθεση στα μαθηματικά. Από το χώρο λοιπόν της επιστήμης δεν είναι η πρώτη φορά που ξεκινάει. Τι μας λέει ο Βίνερ? Ο Βίνερ μας λέει, και θα πω την εισαγωγή του μόνο, 2-3 πράγματα για να καταλάβουμε ότι δεν είναι τυχαίο το ότι ξαφνικά ασχολούμαστε μαζί του, με αφορμή ίσως το ότι η φασιστικοποίηση είναι παγκόσμια, εκεί που υπάρχει ακόμα. Εκεί που υπάρχει ακόμα αστική δημοκρατία. Μιλάει λοιπόν για την κυβερνητική επανάσταση και λέει το αντικείμενο της επαναστάσεως αυτής, είναι παλιό το βιβλίο οπότε γι' αυτό καθαρεύωσα, είναι η αντικατάσταση όχι της μυϊκής δυνάμεως του ανθρώπου, προσέχτε, μιλάμε πάντα με τον ουδέτερο άνθρωπο, δεν υπάρχουν τάξεις, δεν χρειάζεται βέβαια, δεν ευνηδιάζεστε, αλλά του ανθρώπινου εγκεφάλου σαν μηχανισμού λήψεως αποφάσεων. Είναι η συνεχής και προοδευτική απελευθέρωση της ανθρώπινης σκέψεως
από πνευματικές εργασίες μονότονες και επαναληπτικές, θα σας πω γιατί το λέει αυτό αργότερα, για τις οποίες απεδείχθη, εδώ λίγο προσοχή, ότι δεν παρουσιάζει τη μεγαλύτερη απόδοσή της. Τελικός σκοπός η πλήρης αντικατάσταση του ανθρώπινου παράγοντα σε όλες τις φάσεις της οικονομικής και βιομηχανικής διαδικασίας. Κάποια στιγμή ένας πολύ σοβαρός επιστήμονας, τρομερών περγαμηνών στις ΗΠΑ, νικήτριες ενάντια στο φασισμό, εκτός του ότι εξαφανίζει τις τάξεις, εντάξει αυτό είναι γενικό και στην αστική δημοκρατία, λέει για τον άνθρωπο γενικά ότι είναι όχι απλώς ατελής χριστιανικά, αλλά ότι είναι η ατελέστερη μηχανή, αυτή που χαλάει την παραγωγική ανάπτυξη και όχι μόνο συγκεκριμένων κλάδων, γενικότερα. Και πρέπει να εξοβελιστεί. Διότι δεν έχει ανάδραση, οντολογής δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε γρήγορες και σύνθετες αλλαγές απότομες οι οποίες συμβαίνουν, δεν μας δίνει πληροφορίες αξιοποιήσιμες άμεσα και ένας υπερυπολογιστής, τα υπερρομπότ, η ρομποτική οχριά σε αυτό το θέμα μπροστά στην κυβερνητική, οχριά, γιατί έχοντας πάρει το μάθημα του πού το πήγε η κυβερνητική, γιατί αυτό ήταν και ο αρχικός της στόχος, κρατάει λίγο τα μπόσικα. Ο ανθρώπινος λοιπόν εγκέφαλος θα αξιολογηθεί έτσι και τελικά οι άνθρωποι, οι απλοί, οι άνθρωποι, δηλαδή οι εργαζόμενοι άνθρωποι, οι εργάτες, η συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού, εκτός από κάποιους οι οποίοι φαίνεται έχουν διαφορετικό εγκέφαλο, γιατί είναι κεφαλαιοκράτες, λέμε εμείς, είπαμε τίποτα ταξικό από τον Βίνερ, κατασκευάζει και το καλύτερο που θα υποκαταστήσει τον εγκέφαλο. Και τι θα γίνουν οι πολλοί, γιατί τώρα οι υπεράνθρωποι υπάρχουν. Έχουν θεμελιωθεί και φιλοσοφικά. Τους έχουμε ανάγκη. Και υποτίθεται είναι και προοδευτικό το σύνθημα αυτό. Οι άνθρωποι δεν θα ασχολούνται με δουλειές που τα κάνουν και μούτι δηλαδή σε αυτές τις δουλειές, όποια δουλειά και να κάνουν. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι θα ασχολούνται με την ανάπτυξή τους, τη διασκέδασή τους, την καλλιέργειά τους, την τέχνη. Ποιος θα τους τρέφει? Ο Βίνερ δεν είναι πολιτικός, δεν ασχολείται με τις λεπτομέρειες. Θέλει να τους πετάξει έξω από οποιαδήποτε παραγωγική δραστηριότητα, από τη σύλληψη της αρχικής ιδέας μέχρι την πλήρη υλοποίησή της. Και καθαρίζει. Μέσα στην τέχνη την πολύ, τη διασκέδαση την πολύ, μέσα στην ξεκούραση την πολύ και διαρκείας, βρωμάει θάλαμος αερίων. Βρωμάνε κρεματόρια. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν τους κάνεις αυτούς. Πώς τους χώσεις? Πώς θα ζούνε? Πού θα τρώνε? Θα τρώνε στον άλλον? Τέτοια είναι διασκέδαση? Η τρελή χαρά του κανιβαλισμού? Βεβαίως υπάρχει μία θεμελιώδης ενασχόληση με αμιγώς θέματα του πώς αυτό αυξάνει πλήρως την αέναη γνωστά όνειρα των καπιταλιστών, αλλά και αλωθεί τους για την περισσότερη καταστολή των πολλών, ανάπτυξη τεχνολογική των παραγωγικών δυνάμεων προς όφελος όλης της κοινωνίας,
Είπαμε, για τους πολλούς πώς θα ζουνε δεν ξέρω. Πάντως το ζήτημα είναι να ασχοληθούμε με αυτό που είναι το αντικείμενο του καθενός. Τα συστήματα αυτά αλληλεπιδρούν, υπάρχει η λογική της δυναμικής των συστημάτων, υπάρχει η ιστορία μιας μοντελοποίησης που μπορεί να κάνει όχι την επόμενη καινοτομία, το επόμενο ρομπότ καλύτερο, γιατί κατά πάσα πιθανότητα έχουμε και συγκεντρωτική παραγωγή. Συγκεντρωτική παραγωγή. Δεν είναι ότι υπάρχουν μεμονωμένοι καπιταλιστές, είναι ότι υπάρχει η συγκεντρωτική παραγωγή. Και αυτό λίγο θυμίζει φασισμό. Πολύ. Δεν έχει καμία σημασία. Για να τελειώνω. Αφού από μια σφήνα, στην ουσία από οποιαδήποτε άποψη και αν το εξετάσει κανείς, ο άνθρωπος που δεν διαθέτει τίποτε άλλο εκτός από τη μυϊκή δύναμή του για πούλημα, δεν είναι εργάτης, αλλά έχει αυτό το χαρακτηριστικό. Ποιος το έχει αυτό? Γενικά ο άνθρωπος, ναι. Δεν διαθέτει τίποτα που να αξίζει να το αγοράσει κανείς. Άρα γιατί να μην το εξαφανίσεις? Να το εξαφανίσεις όμως. Επιστημονικά και στο όνομα της μη αμφισβητήσιμης τεχνητής νοημοσύνης, το εξαφανίζεις. Το ανθρώπινο είδος επιλεκτικά, αυτό που δεν έχει να πουλήσει τίποτα άλλο από τη μυϊκή του δύναμη. Πριν στην εισαγωγή είχαμε ότι δεν είναι ότι δεν έχει μόνο μυϊκή δύναμη, δεν του κόβει κιόλας. Έτσι. Αυτό ήταν μια ιστορία που αφορούσε το MIT, το Harvard κτλ. Τα διάφορα ιδρύματα, τα οποία ήταν βαγή ιδρύματα και τα οποία ακριβώς μετά το φασισμό προέβαλαν το νέο φασισμό, που αυτή τη φορά δεν είχε κέντρο την Γερμανία, άλλωστε δεν είχε πάντα κέντρο τη Γερμανία. Ας πούμε, ο αντισημιτισμός σαν επίσημη ιδεολογία, πρώτο κέντρο είχε τη Γαλλία. Λέμε τώρα. Μην ξεχνάμε και την ιστορία. Εδώ έχει την Αμερική, τις ΗΠΑ. Αυτό έχει πολλούς. Μερικούς που εκτίθενται κιόλας. Γιατί είναι πραγματικά χαμηλού επίπεδου. Είναι λαγοί, οι οποίοι σε πολύ σημαντικά φόρα φτάνουν αυτή τη θεωρία εκεί που δεν την παρουσιάζει ο ίδιος ο ιδρυτής της. Λένε περισσότερα από όσο πρέπει δηλαδή. Όχι γιατί φοβούνται να ακουστούν. Θέλουν να ακουστούν. Αλλά δεν θέλουν να μειωθεί το επιστημονικό κύρος αυτών. Προσέξτε. Στη γνωστή παρισινή εφημερίδα Le Monde, στο φύλλο της 28ης 12ου 48, κάποιος δομινικανός μοναχός, είναι ένας μοναχός, και την Δημοκρατία, πικίες και τα λοιπά, καταλαβαίνετε, αυτός δεν ασχολείται με αγγέλους, με Δευτέρα παρουσία, με τίποτα. Ο πατήρ Ντιμπάρλ έγραψε μια εξαιρετική διαισθητική ανασκόπηση πάνω στο βιβλίο μου «Κυβερνητική», λέει ο Βίνερ. Θα αναφέρω παρακάτω μια ιδέα του σχετικά με τις φοβερές συνέπειες της κακιστικής μηχανής. Η κακιστική μηχανή είναι ο όρος της θεωρίας των παιχνίων. Όλα πέσουν, σας λέω. Είναι η ιστορία των μαθηματικών αυτής της κατεύθυνσης που γενικά θέλει να είναι με αιχμή την παραγωγή, αλλά να αποτελεί ίδια και μέρος, κομμάτι της φιλοσοφίας. Να είναι ενιαία με τη φιλοσοφία. Λοιπόν, θα αναφέρω παρακάτω μια ιδέα του σχετικά με τις φοβερές συνέπειες της κακιστικής μηχανής, μεγενθυνόμενης και περιβλημένης με μια πανοπλία. Ακούστε αυτό το κομμάτι και με αυτό τελειώνω.
Έτσι, μία από τις συναρπαστικότερες προοπτικές που δημιουργούνται είναι η δυνατότητα της λογικής ρυθμίσεως των ανθρώπινων υποθέσεων και ειδικότερα εκείνων που αφορούν ανθρώπινες κοινότητες και παρουσιάζουν μια ορισμένη στατιστική κανονικότητα, όπως είναι τα ανθρώπινα φαινόμενα διαμορφώσεως κοινής γνώμης. Για πολλά έχει γνώμη ένας μέσα από ένα μοναστήρι. Μπορεί άραγε να φανταστεί κανείς μια μηχανή που να μπορεί να συλλέγει ένα οποιοδήποτε είδους πληροφορίες, όπως πληροφορίες σχετικά με την παραγωγή και την αγορά. Όχι απλώς να ασχολείται με τους αγγέλους που έλεγα προηγουμένως, ασχολείται με την παραγωγή και την αγορά ο άνθρωπος και το λέει. Και κατόπιν να προσδιορίζει πια με την παραγωγή και να προσδιορίζει πια θα είναι η πιθανότερη εξέλιξη, είναι και ο αστιγματισμός, της καταστάσεως, συναρτήσει τις μέσες ψυχολογίας των ανθρώπινων όντων και των ποσοτήτων που είναι αναγκαίο να μετρηθούν και να παραχθούν ανά συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι άραγε δυνατόν να διανοηθεί κανείς μια κρατική μηχανή που να καλύπτει όλα τα συστήματα λήψεως πολιτικών αποφάσεων κάτω από ένα καθεστώς πολλών κρατών κατανεμημένων στην επιφάνεια της γης ή κάτω από ένα προφανώς πολύ απλούστερο καθεστώς μιας κυβερνήσεως ολόκληρου του πλανήτη. Προς το παρόν τίποτα δεν μας εμποδίζει να φανταστούμε κάτι τέτοιο. Μπορούμε να ονειρευτούμε, όνειρο ζει όταν σκέφτεται αυτό ο μοναχός ο απλός που τον φιλοξενεί η Μόντ. Να ονειρευτούμε την εποχή που θα έχουμε μια μασίνα γκουβερνέ, μηχανή διακυβέρνησης, να είναι σε θέση να συμπληρώνει προς το καλύτερο ή το χειρότερο την σημερινή προφανή ανικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου όταν ασχολείται με τον συνηθισμένο μηχανισμό της πολιτικής. Αυτό ασχολείται μόνο με την πολιτική μέσα από το κελί του. Την παγκόσμια πολιτική. Να λοιπόν γιατί πρέπει να δούμε την κυβερνητική χωρίς το όνομά της το παράθυρο. Να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε για μερικά πράγματα. Να αρχίσουμε να βλέπουμε μερικά πράγματα, ας πούμε για την παγκοσμιοποίηση. Τα έχουμε ακούσει. Κάποιοι είχαν τσιμπήσει και δηλώνανε και αριστεροί. Ναι. Αλλά αυτά δεν έχουν μόνο το συγκεκριμένο πρόσημο, αλλά είναι και παλιατζούρες του 48. Είναι και πράγματα τα οποία συνέθεσαν τον νεοφασισμό όπως με τα διάφορα ιδρύματά του και με αιχμή του δώρατος πάλι καταρχάς πιάστηκαν οι επιστήμονες, μετά πιάστηκαν ειδικοί συγγραφείς που τρέφονταν μόνο από αυτά. Έφτιαξαν τον νεοφασισμό που είχε έδρα τη ΣΥΠΑ. Κάποια στιγμή κάνανε πίσω, όμως έμειναν αυτά τα πράγματα και χρησιμοποιούνται κατά το δοκούν. Δεν είναι εύκολο, ξέρετε, για κάποιον που πιθανά δεν ξέρει ότι η ιστορία των μηχανών που θα κάνουν τα πάντα και που αυτές ανοίγουν το δρόμο, για την παγκόσμια διακυβέρνηση, άρα για το τέλος της ιστορίας και διάφορα άλλα, τα οποία θα ακούσουμε πάρα πολύ μετά από το 48, ότι από τότε κρατάει σκούφια τους. Και βέβαια αυτονών η σκούφια κρατάει από τη Βαϊμάρη. Και έχουμε λοιπόν τη φασιστικοποίηση που για όποιον πια θέλει να αναφέρεται σε ένα γνήσιο αντιπεριαλισμό και αντικαπιταλισμό. Οργής. Είναι το πρώτο κριτήριο. Ότι δεν πρέπει να ψάχνει απλώς για μπατσοκρατία,
ούτε για ούγκανα που θα συγκροτήσουν τα νέα τάγματα εφόδου. Πρέπει να ψάχνει για θεωρίες που δεν είναι και φτιαγμένες σήμερα και που μας βομβαρδίζουν σήμερα. Η Ελλάδα ψηφιοποιείται και ταυτόχρονα ο συνδικαλισμός, η διαδήλωση, η απεργία, η λειτουργία οποιουδήποτε συλλόγου ουσιαστικά απαγορεύεται. Έχουν σχέση μεταξύ τους αυτά τα δύο? Ας απαντήσουμε σε αυτό.